Το υποψήφιο θύμα πλησιάζει. Τράβα λίγο το κοντέρι που θα πάω. 10. Μόλις δεν φαίνεται, δε. Τέλος πάντων, τώρα Και τώρα θα τους σπάσουμε τα νεύρα. το σπάσαμε. Το τραβάμε. Κοιτάξτε με πόση ταχύτητα. Ωραία, έχετε άλλο τώρα. Μιλάμε, τον καζώνουμε. Ιδιότητα ταχύτητα, όχι αστεία. Τον καζώνουμε. Το έχουμε σπάσει ήδη τα νεύρα. Τράβα τον λίγο. Τραβά. Θα μας λύσει. Τράβα και μετά λίγο, μονομένο. Μια χαλάρωση. Απόλαυση. Κοιτάξτε με πόση ταχύτητα τρέχουμε. Τώρα αυτός που περπατάει Θα πάει πιο γρήγορα από εμάς. Ναι, δείτε. Και κοιτάξτε. Συμβαδίζουμε με το φίλτρο. Συμβαδίζουμε. Έχει χάσει πόσα ιδέα και αυτό. Συμβαδίζουμε. Είναι καλά. Είναι χαρά όλα, εντάξει. Τι? Κομπλέ, οκ. Η γεμάτη δρόμη της Λίμνου το χειμώνα. Συμβαδίζουμε με το Hello. σπάτα, με τα πόδια. Ο άλλος θα μας έχει. Αργό και σταθερό βήμα το μηχανάκι. Αργό και σταθερό βήμα το μηχανάκι. Κάτσε, μην μείνει παραμονεμένο στο φίλο. Τώρα να πηγαίνουμε πίσω. Με βλέπει που σε κάνω. Γεια σου φίλε, καλά να περάσει. Ο Στράτος, ένα από τα διάσημα μαγαζιά της Λίμνου. Πλάκα κάνεις. Πάρτε το λίγο. Τράβα το σήμα μας. Τι κύμα. Τώρα που πλησιάζουμε σε κίνδυνο. Αυτό είναι το Ρωμαίο με τα φώτα. Θα βάλουμε σε κίνδυνο. Θα σε τρέξω τώρα. Όχι. Αυτή είμαι εγώ που τραβάω βίντεο. Δεν μέσα. Τραβάμε και μέσα βίντεο. Ακόμα πίσω είναι αυτός. Μαλάκα. Και το θύμα μας είναι ο Χρυσάφης. Πώς το λένε. Ο μεγάλος ο Χρυσάφης, κάτσε. Ο μικρός είναι ο Κώστας. Όχι. Θα νευριάσω. Ναι. Θα νευριάσω, μπορεί να μας περάσει. Εγώ ψωνίζομαι στην Κεσρέπη. Θα χαλάσουμε έτσι τώρα και Τα σγουρά μαλλιά της ασφασίας. Για ακόμη μια φορά Στράτος. Γαμάτο! Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πάμε. Για ακόμη μια φορά. Τώρα πάμε 10. Έχουμε σταθερή ταχύτητα. Δεν γύρουμε καθόλου. Γυρνάω και πίσω το βίντεο. Μαλάκα θα μας γαμίσει, τρέχω τώρα, φτάνει. Πήγαμε, άμα μας γαμίσει. Με τι προσφορά μας γαμίσει, δε. Δεν ξέρω. Όχι, έχει το Ωραία. Τι του κάνει να το λάβει, έτσι παλεύουμε. Έλα. Μάμα σ' δεν βαρέθηκα αυτό. Στείλε σε βαρέθηκα, παίρνα. Έλα, παίρνα. Άντε, μαλάκα. Μαλάκα. Μας φτάσει χιλιόμετρο, Πάμε, σταθούμε εδώ. Κάτσε, περιμένουμε τον άλλο. Αλήθεια. Εννοείται. Εσύ. Φτάνει. Από εκεί είναι. Γύρνα από εδώ.